Γιατί καταστράφηκε η αρχαία ελληνική θρησκεία. Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θα ήθελα να τονίσω ότι στο βίντεο παρατίθενται ιστορικές απόψεις και ιστορικά γεγονότα. Ο καθένας έχει το δικαίωμα να πιστεύει σε όποια θρησκεία θέλει και δεν είμαστε εμείς κάποιοι για να σας πούμε τι θα κάνετε. Πάμε στο βίντεο. Για πολλούς σύγχρονους δωδεκαθεϊστές, η απάντηση στο γιατί χάθηκε η αρχαία ελληνική θρησκεία είναι απλή. Οι κακοί χριστιανοί την κατέστρεψαν. Αυτή όμως είναι μια επιφανειακή, ιδεολογικά φορτισμένη και ιστορικά ελλειπής αφήγηση. Η αλήθεια είναι πολύ βαθύτερη. Αν θέλουμε να μιλήσουμε ειλικρινά, πρέπει να δούμε πρώτα τι πήγε στραβά με αυτή τη θρησκεία και μετά να επιρρύπτουμε ευθύνες. 1. Η εσωτερική παρακμή της αρχαίας ελληνικής θρησκείας. Η παραδοσιακή αρχαιοελληνική θρησκεία άρχισε να χάνει την επιρροή της πολύ πριν εμφανιστεί ο χριστιανισμός. Οι ίδιοι οι φιλόσοφοι που σήμερα οι σύγχρονοι δωδεκαθεϊστές θαυμάζουν Πλάτων, Ξενοφάνης, Σοκράτης και Επίκουρος, επέκριναν τον ανθρωπομορφισμό και την ηθική των Ολύμπιων θεών. Ο Πλάτων, για παράδειγμα, θεωρούσε αδιανόητο να λατρεύονται θεοί που λένε ψέματα, απατούν και αλληλοσκοτώνονται. Αν η ίδια η ελίτ των αρχαίων Ελλήνων χλέβαζε ή απέρριπτε τους θεούς του Ολύμπου, πως περιμένουν οι σύγχρονοι δωδεκαθεϊστές ότι θα τους κρατούσε ο λαός ζωντανούς στους αιώνες. Και κυρίως, όταν ήρθαν τα δύσκολα, οι δωδεκαθεϊστές δεν προσπάθησαν να λατρέψουν το Δία στα κρυφά, όπως οι κρυπτοχριστιανοί διατήρησαν την πίστη τους επί Ρώμης και Οθωμανών. Αντίθετα, η αρχαία πίστη άρχιζε να εξαφανίζεται με την πρώτη κρατική απαγόρευση. 2. Οι πρώτοι χριστιανοί, διωγμοί σταυροί και αρένες. Πριν κατηγορήσουν οι δωδεκαθεϊστές στον χριστιανισμό ότι επέβαλε με τη βία την πίστη του, ας θυμηθούν. Για 3 ολόκληρους αιώνες, οι χριστιανοί υπέστησαν βασανιστήρια, γινόντουσαν τροφή στις αρένες για τα λιοντάρια. Από τον Έρωνα ως το Διοκλητιανό, υπήρξαν δεκάδες επίσημοι διωγμοί με μαζικές εκτελέσεις, καταστροφή Ευαγγελίων και απαγορεύσεις. Παρόλα αυτά, ο χριστιανισμός δεν πέθανε, αλλά εξαπλώθηκε. Αυτό και μόνο δείχνει πόσο ισχυρή ήταν η πίστη αυτών των ανθρώπων. Η άρνηση από τους δωδεκαθεϊστές για όλα αυτά μπορεί κάλλιστα να συγκριθεί με τους αρνητές του ολοκαυτώματος που ζητάνε και τα ρέστα για το τι έπαθε η Γερμανία μετά την κατάκτηση της από τους συμμάχους. Έτσι, για να δημιουργήσουν το παραμύθι τους, δημιουργούν ψεύτικα ολοκαυτώματα σαν αυτό που βλέπετε. Αν η αρχαία ελληνική θρησκεία είχε έστω το 1/10 της πίστης των χριστιανών, ίσως να είχε επιβιώσει. 3. Ο Ιουλιανός και η αποτυχία του παγανιστικού αναβιωτισμού. Ο Ιουλιανός, ο επωνομαζόμενος παραβάτης, που προσπάθησε να αναστήσει την παλαιά θρησκεία. Τι έκανε λοιπόν ο Ιουλιανός? Μπορεί να μην κυνήγησε χριστιανούς με σπαθιά, αλλά τους στέρισε κάτι εξίσου θεμελιώδες, τη μόρφωση. Με διάταγμά του, απαγόρευσε σε χριστιανούς να διδάσκουν και να διδάσκονται την ελληνική παιδεία και φιλοσοφία. Γιατί, επειδή, λέει, δεν ήταν άξιοι να μάθουν για τους αρχαίους Έλληνες, αφού δεν πίστευαν στους θεούς τους. Φανταστείτε αυτό να συνεχίζονταν. Οι χριστιανοί αποκλεισμένοι από τη γνώση, η παιδεία στα χέρια αποκλειστικά των παγανιστών. Και έπειτα, οι πρώτες απαγορεύσεις συνάθρησης, κατασχέσεις περιουσιών, διωγμοί. Γιατί όταν το κράτος αποφασίζει ποιος δικαιούται να μορφωθεί και ποιος όχι, ο δρόμος για διώξεις ήταν ήδη ανοιχτός. Ο Ιουλιανός δεν πρόλαβε να κάνει περισσότερα, γιατί πέθανε σε λίγα χρόνια. Αλλά αυτό το διάταγμα δείχνει ξεκάθαρα ποια θα ήταν η πορεία αν επικρατούσε. Η ελευθερία των χριστιανών θα καταπνιγόταν, όπως ακριβώς τους κατηγορούν ότι έκαναν οι ίδιοι μετά, αλλά και θα επαναλαμβάνονταν ότι ακριβώς συνέβαινε με τους πρώτους χριστιανούς. 4. Πως ο χριστιανισμός κράτησε την Ελλάδα όρθια. Αντίθετα με ό,τι λένε οι δωδεκαθεϊστές, ο χριστιανισμός δεν κατέστρεψε τον ελληνισμό αλλά τον έσωσε. Στα 400 χρόνια της τουρκοκρατίας, ο χριστιανισμός διατήρησε τη γλώσσα, την ταυτότητα και την ιστορική μνήμη. Οι κρυφές σχολές, οι εκκλησίες, οι μοναχοί και οι λόγοι κράτησαν το λαό σε εγρήγορση.
Η Επανάσταση του 1821 ξεκίνησε στο όνομα του Χριστού. Αντί για τον Δία και την Ήρα, ο λαός φώναζε για του Χριστού την πίστη την Αγία. Άλλο παράδειγμα ο πόλεμος του 40, όπου υπήρξαν πολλοί ιερείς που συμμετείχαν στην εθνική αντίσταση. Αλλά και ο πιο απλός στρατιώτης πήγαινε στον πόλεμο με το σταυρό και μια εικόνα, παίρνοντας δύναμη για να υπερασπιστεί τα πάτρια εδάφη. Αν είχε επικρατήσει η αρχαία ελληνική θρησκεία, η Ελλάδα σήμερα πιθανότατα θα είχε τουρκοποιηθεί ή θα είχε ισλαμοποιηθεί πλήρως, όπως η Περσία. Καθώς όπως αναλύσαμε στα δύσκολα αυτή η θρησκεία έσβησε. 5. Η ρητορική της αγάπης και η ρητορική του μίσους. 1. Αγάπα τους. 2. Ευλόγησέ τους. 3. Προσευχήσου για αυτούς. 4. Βοήθησέ τους. 5. Δώσε τους. 6. Κάνε τους καλό. 7. Γίνε ελεήμων σε αυτούς. 8. Συγχώρεσέ τους. Επικρατούσε στην κόσμο θεωρία της αρχαίας θρησκείας αυτή η ρητορική. Ήταν με βάση τη μυθολογία ο Δίας, ο Ποσειδώνας, η Ήρα και άλλοι θεοί δίκαιοι. Η απάντηση είναι πολύ προφανής. Πώς γίνεται να λατρεύεις κάτι το οποίο σου προάγει το μίσος? Συμπέρασμα. Η αρχαία ελληνική θρησκεία δεν χάθηκε αποκλειστικά από διωγμούς. Που κανείς δεν αρνείται ότι υπήρξαν και ήταν μάλιστα και βάρβαροι σε αρκετές περιπτώσεις, που είχε ως αποτέλεσμα να χαθεί μεγάλος πλούτος του αρχαίου ελληνικού κόσμου αλλά και ανθρώπινες ζωές. Χάθηκε γιατί είχε ήδη αδειάσει από περιεχόμενο, είχε χάσει την εμπιστοσύνη των ίδιων των Ελλήνων και δεν είχε καμία ζωντανή δύναμη αντίστασης. Ο χριστιανισμός επικράτησε όχι γιατί είχε σπαθιά, αλλά γιατί είχε ψυχές που δεν λύγιζαν. Είναι μάλιστα υποκριτικό άτομα που θέλουν να λέγονται πατριώτες, να αυτοαποκαλούνται Έλληνες, να εκμεταλλεύονται την ελληνική σημαία, που είναι το μέγιστο σύμβολο του χριστιανισμού. Ή από την άλλη γνωστοί καλλιτέχνες, να κάνουν ποικίλες αναφορές στα τραγούδια τους για την Παναγία και την Ορθοδοξία, μόνο και μόνο για χρηματικό κέρδος, ενώ οι ίδιοι έχουν κατηγορήσει τους χριστιανούς για ανθελληνισμό. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Να έχετε μια υπέροχη ημέρα.